Γιώργο, με 500 ευρώ αυτό το Krypton R115 πώς θα το βελτιώσουμε? Βελτίωση, έτσι. Ναι. Λοιπόν, φέρτε λεφτά. Εδώ. Ωραία, οκ. Πάμε να σου δείξω. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με μια εξάρτηση VPR T50 στα 200 ευρώ, ένα καρμπυρατέρ Shoot Caucasian στα 28 mm στα 58 ευρώ, ένα λαιμό για το καρμπυρατέρ στα 12 ευρώ, ένα άγριο κεντροφόρο Racing στα 55 ευρώ και σίγουρα ελαττήρια παρεμπιπτόντων πιο σκληρά στα 30 ευρώ. Τώρα θα μου δώσεις άλλα 150 ευρώ για μαστορικά για να φτάσουμε στο 500. Τώρα, αν σου φαίνονται πολλά, το κάνεις και μόνος. Μπες στο e-shop μας motohouse.gr και εκεί μπορεί να βρεις ό,τι χρειάζεσαι για το μηχανάκι σου.